ξανακάνεις κύληση. Ίσως για να χαλαρώσεις, ίσως για να ξεφύγεις. Αλλά τι γίνεται αν η ατελείωτη κύληση δεν είναι απλώς συνήθεια, αλλά παγίδα? Σύμφωνα με το Seinrich 2023, οι χρήστες streaming μέσων βρίσκονται σε κατάσταση συνεχούς ορατότητας και δημιουργικής παραγωγής. Η ερώτηση είναι, καταναλώνουμε περιεχόμενο ή μας καταναλώνει αυτό? Δημιουργία περιεχομένου. Είναι η νέα βιασύνη. Ανεβάζουμε, δημοσιεύουμε, μοιραζόμαστε. Αλλά όπως επισημαίνει το Abingdon 2018, η προσοχή είναι σπάνιος πόρος. Πίσω από κάθε ανέβασμα υπάρχει εξάντληση, η πίεση να παραμένει σχετικός και ορατός. Έχεις ποτέ δημοσιεύσει κάτι και μετά συνεχώς ελέγχεις αν πήρε likes, σχόλια, κοινοποιήσεις και αποθηκεύσεις? Αυτή η συνεχής ανάγκη για ανανέωση είναι αυτό που ο Abingdon αποκαλεί τον πόλεμο της προσοχής. Δεν είναι απλώς περιεχόμενο, είναι ανταγωνισμός. Ο αλγόριθμος δεν είναι εδώ για να σε βοηθήσει, είναι εδώ για να σε κρατήσει κολλημένο. Επιλέγουμε πραγματικά τι καταναλώνουμε ή απλώς ακολουθούμε την καθοδήγηση του αλγορίθμου? Φαντάσου αυτό. Είσαι ξαπλωμένος στο κρεβάτι, εξαντλημένος, έτοιμος να κοιμηθείς. Αλλά αντί να κλείσεις, πιάνεις το τηλέφωνο σου. Ένα βίντεο οδηγεί σε άλλο. Πριν το καταλάβεις, είναι ένα μισό μετά. Και αυτό δεν είναι τυχαίο. Αυτό είναι σχεδιασμένο. Ας δούμε την ανακαλυψιμότητα. Κάποτε σήμαινε να βρίσκεις κάτι νέο. Τώρα σημαίνει να ταιριάζεις στο καλούπι. Αλλά τι συμβαίνει με το περιεχόμενο που δεν ταιριάζει στα κριτήρια του αλγορίθμου? Απλώς εξαφανίζεται. Έχεις παρατηρήσει ποτέ πως κάθε viral βίντεο φαίνεται να ακολουθεί την ίδια φόρμουλα, η ίδια μουσική, ο ίδιος χορός, οι ίδιες εντυπωσιακές επεξεργασίες? Αυτό δεν είναι τάση. Αυτός είναι αλγόριθμος. Δεν είναι για να ξεχωρίζεις. Είναι για να ταιριάζεις. Όλα συγκλίνουν, podcasts, βίντεο, άρθρα, όλα αγωνίζονται για το ίδιο πράγμα. Την προσοχή σου. Ίσως είναι καιρός να κάνουμε Ctrl, Alt, Delete, να επαναφέρουμε, να απομακρυνθούμε και να ανακτήσουμε την προσοχή μας. Γιατί στο τέλος δεν είναι για το τι καταναλώνουμε. Είναι για το τι επιλέγουμε να αγνοήσουμε. Πότε ήταν η τελευταία φορά που πήγες για περπάτημα, περίμενες τη σειρά ή απόλαυσες ένα γεύμα χωρίς να ελέγξεις το τηλέφωνό σου? Χωρίς ειδοποιήσεις, χωρίς ενημερώσεις ειδήσεων, μόνο εσύ να βιώνεις τον κόσμο γύρω σου. Φαντάσου τι θα μπορούσαμε να ακούσουμε αν απλώς κάναμε Ctrl, Alt, Delete και αποσυνδεόμασταν.